Αποκάλυψη του Ιησού Χριστού, την οποία έδωσε ο Θεός αυτόν ως αρχιερέα μέγαν της Εκκλησίας και μεσίτη μεταξύ Θεού και ανθρώπων, για να δείξει στους δούλους του αυτά που οπωσδήποτε πρέπει να γίνουν κατά την Βουλή του Θεού, γρήγορα δε, και τα οποία έχει εξηγήσει στέλνοντας άγγελό του στον δούλο του Ιωάννη, ο οποίος κατέθεσε τη μαρτυρία του Λόγου του Θεού και τη μαρτυρία για τον Ιησού Χριστό, δηλαδή όσα είδε. Αυτά τα λόγια προσπαθήσαμε να κατανοήσουμε περισσότερο με μια αρκετά εκτεταμένη ανάλυση τους, και βλέπετε είναι μονάχα 2 στίχοι. Προσθέτει ο Ευαγγελιστής κατόπιν: μακάριος ο αναγινώσκων τους λόγους της προφητείας και οι εκκυλιακούντες τους λόγους της προφητείας και οι τηρούντες αυτά. Τα είναι αυτοί γεγραμμένα. Ο γάρ καιρός εγγύς. Είδαμε ότι η μελέτη του Λόγου του Θεού και ειδικώς του Λόγου που αναφέρεται στην Αποκάλυψη πρέπει να είναι μελέτη έμπρακτος, μελέτη που να έχει αντιστοιχεία, αντίκρισμα στη ζωή μας. Δεν μπορεί να νοηθεί αλλιώς ο Λόγος του Θεού ως ξένος προς τη ζωή, ως ακαδημαϊκός μονάχα, κατάλληλος για συζητήσεις ή για διαβιβλία, ξένα από την πράξη. Ο Λόγος του Θεού δόθηκε για να εφαρμοστεί. Αυτό ακριβώς καθιστά τον άνθρωπο μακάριο. Όταν με αυτή τη διάθεση διαβάζει κανείς το Λόγο του Θεού, καθίσταται μακάριος. Ας δούμε τώρα μερικές άλλες λεπτομέρειες. Γράφει ο γάρ καιρός εγγύς, και παραπάνω στο προήμιο αδίγενεστε εντάχει. Αναφέρεται δηλαδή ο Λόγος του Θεού εν σχέση με το μέλλον, η Αποκάλυψη εν σχέση με το μέλλον, και μάλιστα γρήγορο μέλλον. Ποιο είναι το νόημα αυτού του εντάχει, αδίγενεστε εντάχει, ο γάρ καιρός εγγύς? Ποιος είναι ο καιρός αυτός για τον οποίο μιλάει? Είναι ο καιρός της αποκαλύψεως, της φανερώσεως του Κυρίου Ιησού. Και πρέπει να μείνουμε στο σημείο αυτό κάπως περισσότερο. Μπορεί να φανούν μερικές σκέψεις λίγο δύσκολες, αλλά θα προσπαθήσω να τις αναλύσω όσο γίνεται πιο πολύ. Μερικά σημεία όμως μπορεί να μην είναι προσιτά σε όλους, αλλά ο καθένας θα πάρει ό,τι μπορεί. Όταν μιλάμε για την Αποκάλυψη, ο νους μας πάει εις τα έσχατα, ότι γίνεται λόγος περί εσχάτων, δηλαδή μιλούμε για εσχατολογία. Ξεχνούμε όμως πολλές φορές ότι ο λόγος των εσχάτων σχετίζεται απαραίτητος και με τα πρώτα, τα εναρχή. Και το πιο σωστό θα πρέπει να γίνεται όχι λόγος μόνο περί εσχατολογίες, αλλά και πρωτολογίες ή αρχολογίες, και για την ακρίβεια να κάνω έναν όρο, αρχεσχατολογίες, περί αρχής και εσχάτων. Τι σημαίνει αυτό? Να το καταλάβουμε λίγο καλύτερα. Δεν μπορούμε να βλέπουμε τα έσχατα χωρίς να βλέπουμε την αρχή. Δεν μπορεί να κατευθυνόμαστε μονομερώς προς τα έσχατα, ξεχνώντας ότι αυτά άρχισαν κάποτε. Ας το δούμε με ένα πιο συγκεκριμένο παράδειγμα. Επειδή μιλούμε περί εγκύτητος, περί προσεγγίσεως του καιρού, λέγει κάπου στο Ευαγγέλιο ότι όταν άρχισε το κήρυγμα, ο πρόδρομος, Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος, είπε: μετανοείται ήκη και γάρη βασιλεία των ουρανών. Το ίδιο πράγμα, το ίδιο κήρυγμα επανέλαβε και ο Κύριος. Ήκη και είναι η βασιλεία των ουρανών. Ομιλεί περί μιας προσεγγίσεως βασιλείας των ουρανών, την οποία όμως δεν βλέπουμε να προσεγγίζει. Και θα εξηγήσουμε πώς την εννοεί η Γραφή την εγκύτητα αυτή.
Αλλά εκείνο που έχει σημασία δεν είναι μόνο ότι είναι και η βασιλεία των ουρανών, αλλά αυτή η προσέγγιση που γίνεται της βασιλείας των ουρανών έχει κάποια συνέπεια στο τώρα. Και το τώρα είναι μετανοείται. Εάν δεν υπάρξει δηλαδή μεταβολή τρόπου ζωής και δεν υπάρξει μετάνοια, η εγκύτητα, η γνώση της εγκύτητος δεν μας βοηθάει σε τίποτα. Εάν δηλαδή το ότι εγγίζει ο καιρός δεν έχει συνέπεια στο τώρα που ζω, όσο εγγύς και είναι ο καιρός αυτός, δεν με ωφελεί, έστω και αν ξέρω συγκεκριμένα ότι το εγγύς αυτό θα είναι, παραδείγματος χάρη, το 1992-1994. Γιατί? Διότι αυτά τα οποία λέγονται στη Γραφή περί του ότι ο καιρός είναι εγγύς αποσκοπούν στο να μεταβάλουν το παρόν. Και για να το χρησιμοποιήσουμε μια εικόνα, εμείς συνήθως βλέπουμε, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, τα μεν όπισθεν επιλανθανόμενοι της έμπρος την επεκτηνόμενη. Πίσω μας είναι αυτά που πέρασαν και μπροστά μας αυτά που θα έρθουν. Αυτή η εικόνα για τον ατομικό αγώνα χρειάζεται κυρίως για τις κατακτήσεις πνευματικές, να ξεχνάμε τι καλό πετύχαμε και να επιτύχουμε κάτι καινούριο πάλι καλό. Δεν έχει σχέση αυτή η εικόνα με αυτά που λέμε εμείς. Πιο καλή εικόνα είναι η άλλη. Ότι βρισκόμαστε σε ένα σημείο ενός κύκλου. Ενός κύκλου που αρχίζει έτσι. Αριστερά μας είναι η αρχή και πάει η αρχή και πλησιάζει στο τέλος. Εκείνο το τώρα στο οποίο βρισκόμαστε, το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε, είναι εκείνο στο οποίο ενώνονται η αρχή και το τέλος. Βλέπω δηλαδή από το τώρα που βρίσκομαι κάποια αρχή και κάποιο τέλος. Η αρχή είναι ο Χριστός, το τέλος είναι ο Χριστός. Επομένως, όταν μιλώ περί του τέλους, θα πρέπει πάντοτε να σκέπτομαι ότι υπάρχει κάποια αρχή. Το σημείο δε από το οποίο θα βλέπω και την αρχή και το τέλος θα πρέπει να είναι η εν Χριστώ μετάνοιά μου, η επιστροφή μου. Γιατί αν θα έρθει το τέλος χωρίς εγώ να έχω μετανοήσει, δεν με ωφελεί, αντιθέτως είναι η καταστροφή μου. Επομένως, όταν μιλούμε περί του τέλους και περί της εγκύτητος του τέλους, θα σκεπτόμαστε πάντοτε περί της μεταβολής του παρόντος, ότι πρέπει να γίνουμε αλλιώτικοι άνθρωποι. Όλα δε πρέπει να τα βλέπουμε εν Χριστώ Ιησού. Η αρχή είναι το τέλος, ο Χριστός είναι το τέλος. Θα αρχίσουμε με τον Χριστό και θα τελειώσουμε με τον Χριστό και θα κατευθύνουμε πάντοτε προς τον Χριστό, όπως προχωρεί η ζωή μου, βλέποντας ότι υπάρχει ένα τέλος και της προσωπικής μου ζωής και της ζωής του κόσμου, όπως είναι σήμερα. Η Αποκάλυψη λέγει στην αρχή γίνεται της δούλης αυτού, για τους δούλους του Χριστού. Θα ξαναγυρίσουμε πάλι στο εγγύς. Γίνεται χάριν των δούλων του Θεού. Η Αποκάλυψη δεν γίνεται για τους απίστους, γίνεται για τους πιστούς. Διότι οι άπιστοι έτσι αλλιώς δεν πιστεύουν στον Χριστό. Επομένως, εάν εμείς πιστεύουμε, η Αποκάλυψη γίνεται για μας. Και αν εμείς πιστεύουμε, πρέπει να δεχτούμε αυτά τα οποία λέγονται με τη συνέπεια που επιβάλλει η αποδοχή αυτή. Αυτό δείχνει την αγάπη και την ενδιαφερότητα του Κυρίου απέναντι των πιστών του. Ενδιαφέρεται για τους πιστούς. Αλλά θα πρέπει να ξέρουμε ότι ευθύς εξ αρχής μας μιλάει με ειλικρίνεια ο Κύριος και μας λέει: σας αποκαλύπτω ότι θα περάσετε δύσκολους καιρούς. Η ομολογία δηλαδή θα γίνει με αίμα ίσως, με διωγμούς οπωσδήποτε, με θλίψη οπωσδήποτε και επομένως πρέπει να είστε έτοιμοι. Η γνώση αυτή, το ότι θα περάσουμε θλίψεις, κατά κάποιο τρόπο γλυκαίνει με την σκέψη του ότι ο καιρός εγγύς. Και κάπου λέει ο Κύριος ότι δια τους εκλέκτους εκολοβόθησαν η ημέρα εκείνη. Δηλαδή για να μπορέσουν να αντέξουν αυτοί που είναι πιστοί, οι ημέρες της θλίψεως θα κολοποθούν, θα μειωθούν, δεν θα είναι τόσο πολλές όσο θα φαίνονται ευθύς εξ αρχής. Δι γενέστε εντάχει, λέγει το κείμενο. Το δι σημαίνει πρέπει. Αυτά που πρέπει να γίνουν γρήγορα. Το πρέπει αναφέρεται στην θεία αναγκαιότητα. Δηλαδή αυτά που αποφάσισε ο Θεός θα γίνουν.
Όταν ο Θεός θέλει να γίνει κάτι, κανείς δεν μπορεί να αντιστατευτεί στην θέληση αυτή του Θεού. Θα γίνουν οπωσδήποτε. Αυτά δε που θέλει ο Θεός να γίνουν, και θα γίνουν οπωσδήποτε, αποτελούν ένα μυστήριο της αναμίξεως της ελευθερίας του Θεού και της ελευθερίας του ανθρώπου. Αυτά που οπωσδήποτε θα γίνουν, ο Θεός τα έχει κανονίσει να γίνουν εν συμμετοχή με τη δική μας ελευθερία. Θα να πούμε, έγιναν ήδη, και αυτά που έγιναν και με τη δική μας συνέργεια, δηλαδή συνεργαστήκαμε με τον Θεό και έγιναν και τα ξέρει ο Θεός, αλλά δεν έγιναν, τα ξέρει όμως προηγουμένως ο Θεός. Αυτά δηλαδή που θα γίνουν είναι εκείνα που θα γίνουν οπωσδήποτε, γιατί και εμείς θα συμμετάσχουμε σε αυτά. Σαν να πούμε, χτίζεται ένα σπίτι. Το σπίτι αυτό το φανταζόμαστε θα γίνει. Μας λένε ότι θα γίνει αυτό το σπίτι. Στο σπίτι αυτό βάλαμε και εμείς ένα κεφάλαιο. Δεν το έχουμε βάλει ακόμη, αλλά υποτίθεται ότι και εμείς το έχουμε βάλει. Επομένως η πρόγνωση του Θεού που γίνεται, η αναγκαιότητα αυτή ότι θα γίνουν αυτά οπωσδήποτε, προβλέπει και τη δική μας συμμετοχή. Ελπίζω να το καταλαβαίνουμε αυτό κάπως. Αυτό που προβλέπει ο Θεός ότι θα γίνει οπωσδήποτε δεν γίνεται αναγκαστικά, δηλαδή αγνοώντας εμάς τους ίδιους. Γίνεται υπολογιζομένου και του ανθρωπίνου παράγοντος. Υπό την έποψη αυτή δεν έχουμε μια τυφλή αναγκαιότητα, μια ευθερεσία του Θεού, έστω και αν θα ήθελα να την κάνει ευθερεσία του Θεού. Ο Θεός δεν μπορεί να τον ελέγξει, αλλά ο Θεός το κάνει με σεβασμό προς τον άνθρωπο. Και επομένως αυτό που πρέπει να γίνει θα γίνει, και σε αυτό το θα γίνει θα υπάρχει και η δική μας ευθύνη, γιατί ήδη ο Θεός ξέρει ότι εμείς θα θελήσουμε να συνεργαστούμε μαζί Του ή να μην συνεργαστούμε μαζί Του. Ελπίζω να γίνεται κάπως κατανοητό αυτό. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά αν το σκεφτούμε καλύτερα θα δούμε ότι δεν είναι τόσο δύσκολο. Λοιπόν, αδι γενέστε εντάχει, ξαναγυρίζουμε πάλι. Μας λέγει η Αποκάλυψη για αυτά που θα γίνουν, πρέπει να γίνουν γρήγορα, ο αρκερός συγγύς. Τι εννοεί με το θα γίνει οπωσδήποτε γρήγορα? Ο Θεός όρισε μια τάξη. Η τάξη αυτή έχει έναν ορισμένο ρυθμό. Θα αρχίσουν τώρα να γίνονται αυτά, αλλά η εξέλιξή τους μπορεί να πάρει χρόνο. Όμως, εμείς πρέπει να τα μετράμε όχι ανθρώπινα αυτά, αλλά τα μετράμε με το χρόνο του Θεού. Και το ορολόγι του Θεού είναι πολύ διαφορετικότερο από το δικό μας ορολόγι. Και λίγο διαφορετικότερο από το Άγιον Όρος. Γιατί στο Άγιον Όρος, ξέρετε, έχουν αλλιώτικη, άλλο τρόπο μετρήσεως του χρόνου και των ωρών. Εν πάση περιπτώσει είναι πιο πολυθεϊκό εκείνο από το δικό μας, το φράγκικο. Λοιπόν, ο χρόνος του Θεού πάει πάρα πολύ γρήγορα και πάει και πάρα πολύ αργά. Μας το λέγει η Γραφή ότι 1000 έτη παρακύριος μια ημέρα και μια μέρα ως 1000 έτη. Ο χρόνος δεν έχει καμία σημασία για το Θεό. Επομένως, ό,τι μιλάει η Γραφή για το ότι θα γίνουν γρήγορα κάποια πράγματα, δεν πρέπει να τα σκεπτόμαστε με τον δικό μας τρόπο και νομίζουμε ότι παραδείγματος χάρη μέσα σε 20 χρόνια, 30, 10, ξέρω εγώ, κάποιοι προβλέπουν πριν από το 2000 να γίνουν μερικά τέτοια γεγονότα, αλλά ότι θα γίνουν μέσα στον χρόνο που όρισε ο Θεός και θα γίνουν οπωσδήποτε και γρήγορα για το Θεό, γιατί γι' αυτό δεν υπάρχει χρόνος. Ας το δούμε λίγο καλύτερα το πράγμα. Ο Απόστολος Πέτρος, παραδείγματος χάρη, ο οποίος ήταν από εκείνους που δέχθηκαν την Αποκάλυψη του Κυρίου όταν ακόμη ήταν μαζί τους, ήταν ένας από αυτούς που το είχε ρωτήσει τον Κύριο: «Κύριε, ή εν το καιρό τούτο αποκαθιστάνει στην βασιλεία το Ισραήλ? Τώρα να τακτοποιήσει τα πράγματα, θα περάσει καιρός, ή τώρα θα γίνουν αυτά, ή θα περάσει καιρός?» Ο Κύριος τους απέκλεισε τη γνώση του ακριβούς χρόνου. Τους είπε ότι ούχι μόνο στη γνώμη χρόνους και καιρούς, ους ο πατήρας θα το ενδυδεί εξουσία. Αυτό είναι μυστικό του Θεού, δεν είναι δική σας δουλειά. Οι πρώτοι χριστιανοί λοιπόν περίμεναν να γίνει γρήγορα αυτή η φανέρωση του Κυρίου. Όμως με την Αποκάλυψη που τους έγινε του Αγίου Πνεύματος, κατάλαβαν πλέον το ρυθμό του Θεού, και έτσι ο Απόστολος Πέτρος γράφει τα εξής, αποκρινόμενος ακριβώς τις αντιρρήσεις που υπάρχουν
μερικών ανθρώπων, οι οποίοι έλεγαν, τέλος πάντων, πού είναι αυτά που είπε ο Θεός? Ο Θεός είπε ότι θα έρθει. Ο Χριστός είπε ότι θα έρθει. Πότε θα έρθει? Περιμένουμε και δεν γίνεται τίποτα. Λέγει λοιπόν ως απάντηση ο Απόστολος τα εξής. Στη δεύτερη επιστολή του, κεφάλαιο 3, στίχο 1. Ταύτην ήδη αγαπητοί δευτέραν ημίν γράφω επιστολήν, ενές διεγύρω ημών εν υπομνήσει την ειλικρινή διάνοιεν, μνηστείτε των προηρημένων ρημάτων υπό των Αγίων Προφητών και της των Αποστόλων ημών εντολής του Κυρίου και Σωτήρος, τούτο πρώτον γινώσκοντες, ότι ελεύσονται επεσχάτων των ημερών εμπέκτε κατά τις ίδιες επιθυμίες αυτών πορευόμενοι και λέγοντες, πού εστίν η επαγγέλια της παρουσίας αυτού? Αφείς γαρ πατέρες εκοιμήθησαν πάντα ούτω διαμένη απ' αρχής κτίσεως. Λανθάνει γαρ αυτούς τούτο θέλοντας, ότι ουρανίσαν έκπαλε εκ γης και γη εξίδατος και δίδατος συναισθώσα το του ουρανού λόγο, διότι τότε κόσμος είδατε κατακλειστής απόλετο. Και εινήν ουρανή και η γη το αυτό λόγω της θησαυρισμένης υπηρή τηρούμενη εν ημέρα κρίσεως και απολίας των ασεβών ανθρώπων. Ένδε τούτο μη λανθανέτω εμάς αγαπητοί, ότι μία ημέρα παρακυρίως 1000 έτη και 1000 έτη ως ημέρα μία. Ου βραδύνει ο Κύριος της Επαγγελίας ώστινες βραδυτήτα ηγούνται, αλλά μακροθύμοι εις ημάς μη πουλόμενες στην άσα απολέστε, αλλά πάντα στη μετάνοια χωρίς. Το οποίο σημαίνει, αγαπητοί μου, σας γράφω ένα δεύτερο γράμμα και θέλω να διεγείρω την αγάπη σας και την προσοχή σας, υπενθυμίζοντας μερικά πράγματα σε αυτήν. Να θυμηθείτε τα λόγια τα οποία είπαν Άγιοι προφήτες και οι Απόστολοι σύμφωνα με την εντολή του Κυρίου και Σωτήρος μας. Να ξέρετε δηλαδή τα εξής που είπε ο Χριστός και τα οποία επαναλαμβάνω και εγώ. Ότι τον τελευταίο καιρό, τις τελευταίες μέρες, τους εσχάτους καιρούς θα έρθουν εμπέκτε άνθρωποι που θα τα κοροϊδεύουν αυτά και θα τα ειρωνεύονται και θα τα γελούν, και οι οποίοι θα πορεύονται σύμφωνα με τις επιθυμίες τους. Αυτός είναι ο κύριος λόγος, ο κύριος σκοπός τους, να κάνουν αυτά που επιθυμούν. Βασικός δηλαδή, αν κοιτάξουμε και τον σύγχρονο άνθρωπο, θα δούμε ότι βασικός θέλει αυτά που επιθυμεί, τα κεκτημένα δικαιώματά του, αυτά που ικανοποιούν τις στάσεις του και τις ορμές του. Και θα λένε, πού είναι η υπόσχεση της παρουσίας του? Από τότε που κοιμήθηκαν οι πατέρες μας, έτσι είναι τα πράγματα, όπως ήταν από την αρχή που έγινε ο κόσμος. Αλλά ξεχνούνε όταν λένε αυτά τα πράγματα ότι ο κόσμος, οι ουρανοί ήταν πάντοτε και η γη συντεθειμένη από νερό. Βασικό του στοιχείο το νερό. Λοιπόν, η γη και οι ουρανοί αυτοί με το λόγο του Κύριου ετηρούνται όπως ήταν, και όταν έδωσε εντολή ο Θεός διαλύθηκαν τα νερά και έγινε ο κατακλυσμός και καταστράφη ο παλαιός κόσμος. Μην ξεχνάτε δε και ένα δεύτερο πράγμα, αδελφοί μου, ότι παρά το Κυρίο, μπροστά στα μάτια του Κυρίου, 1000 έτη είναι ως μία ημέρα και μία μέρα ως 1000 έτη. Εάν ο Κύριος επιβραδύνει την εκπλήρωση της υποσχέσεώς του, το κάνει διότι δεν θέλει να χαθούν κάποιοι από εμάς, αλλά μακροθυμεί, γιατί θέλει όλοι να μετανοήσουν. Επομένως, ο σκοπός, το βαθύτερο μυστικό της αργοπορίας του Κυρίου είναι η μακροθυμία του και η καλοσύνη του. Αλλιώς θα είχε ήδη πραγματοποιηθεί η παρουσία του. Και λέγει ένας Άγιος πάλι, ο Ανδρέας ο Κεσαρίας, ο οποίος υπομνηματίζει την Αποκάλυψη. Το δε εντάχει γενέστε σημαίνει το τινάμεν αυτόν παραπόδας γενέστε, της περί αυτών προρήσεως και τα επί συντελεία δε μη βραδύνην, διότι 1000 έτη παρά το Θεό σήμερα ή εχθές, της δήλθε λελόγιστε. Αυτό που λέγει ότι θα γίνουν γρήγορα εντάχει, σημαίνει ότι κάποια μέρα από αυτά είναι έτοιμα ήδη τώρα να γίνουν, να πραγματοποιηθούν. Και η πρόρηση περί αυτών λέγει ότι
ότι δεν θα επιβραδυνθούν αυτά που θα γίνουν όταν θα γίνει η συντέλεια του αίωνος, για τον λόγο ότι ο καιρός περνάει γρήγορα και 1000 έτη είναι σαν μια μέρα ενώπιον του Κυρίου. Και παρακάτω ο Άγιος Αρέθας πάλι, ένας άλλος υπομνηματιστής και αυτός αρχιεπίσκοπος Καισαρίας, αλλά σε άλλη εποχή, την έκβαση των χρηματιζομένων εντάχει υπισχνείται προβήνε ούχος έτυχεν, αλλά παραμετρών των ανθρωπίνων τα ανθρώπινα τεστίες και πολυχρονίες και χιλιοστής εκτελούμενα. Τα πολυχρονίως και χιλιοστός εκτελούμενα. Αυτό που λέγει ότι και οι υπόσχετες θα γίνουν γρήγορα, λέγει μετρώντας με τα ανθρώπινα με θεία μέτρα, διότι στα θεία μέτρα τα πολυχρόνια και τα με 1000 έτη μετρώμενα δεν είναι τίποτα παρά μια μέρα. Ο Κύριος λέγει ότι θα γίνουν εντάχει στην Αποκάλυψη. Εκείνο το οποίο πρέπει να τονίσουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, είναι το εξής, και το οποίο δεν προσέχουμε όταν μιλούμε για την Αποκάλυψη και τα αποκαλυπτικά γεγονότα. Ο σκοπός δεν είναι να δημιουργήσει, να τρομοκρατήσει τους χριστιανούς, γιατί δημιουργείται ένα πνεύμα και μια ατμόσφαιρα τρομοκρατίας σε πολλούς. Θα γίνει η δεύτερη παρουσία. Τι κάνουμε, πώς θα περάσουμε, πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτά τα πράγματα. Μάλιστα σε χώρους όπως παραδείγματος χάρη έχει γίνει αρκετές φορές στην Αμερική. Τρομοκρατούνται τόσο πολλοί άνθρωποι ώστε εγκαταλείπουν τις δουλειές τους και δημιουργούνται αναστατώσεις πάρα πολλές και στις οικογένειες και στην κοινωνία. Αυτό το οποίο είχε ήδη συμβεί επί της εποχής του Αποστόλου Παύλου, που λέγει ο Απόστολος Παύλος προς Θεσσαλονικής επιστολή, ακούομεν δε τινας εξημών 0 εργαζομένους αλλά περιεργαζομένους. Δηλαδή χάνουν τον καιρό τους εδώ και εκεί, διότι έλεγαν με τη σκέψη ότι μια που θα γίνει Δευτέρα παρουσία, γιατί να δουλεύουμε. Και τώρα ρίχναν έξω στην αμέλεια, στην αδιαφορία. Και μήπως η αποκάλυψη των γεγονότων αυτών δεν έχει σκοπό να παραλύσει τη σκέψη και τη δραστηριότητα των ανθρώπων, ούτε να δημιουργήσει μια ατμόσφαιρα τρομοκρατίας, γιατί όταν οι άνθρωποι τρομοκρατηθούν, μπορεί βέβαια εκείνη την στιγμή να τους πιάσει πανικός. Μόλις περάσει όμως ο πανικός, ξαναγυρίζουν πάλι στα ίδια. Οπότε δεν έχουμε διόρθωση. Ο σκοπός της προαναγγελίας αυτών των καταστάσεων είναι η νύψης, η διέγερση της προσοχής, το ενδιαφέρον για το γεγονός ότι ο Κύριος θα έρθει και η αντίστοιχη μεταβολή της ζωής μας, για την οποία μίλησαμε προλίγου. Και σε αυτό το σημείο στο ίδιο καρφί χτυπούνε όλα τα σφυριά του Θεού. Και ο ίδιος ο Κύριος και οι Απόστολοι επιμένουν στο σημείο αυτό της γρηγόρσεως, νύψεως, προσοχής, αγρυπνίας και προσδοκίες αυτών που θα γίνουν, αλλά με ηρεμία και αντίστοιχη μεταβολή της ζωής. Ας ακούσουμε τι λέγει ο Κύριος. Γρηγορείτε ότι ουκ είδατε ποια ώρα ο Κύριος ημών έρχεται. Αγρυπνείτε δηλαδή, έχετε ανοιχτά τα μάτια, μην κοιμάστε. Δεν ξέρετε πότε θα έρθει ο Κύριος. Εκείνο δεν γινώσκεται ότι ή ήδη ο οικοδεσπότης ποια φυλακή ο κλέπτης έρχεται, εγρηγόρησε έναν και ουκανία σε διοργήνει την οικία αυτού. Ανοίξε το αφεντικό. Ποια ώρα το φυλακή που λέει εδώ πέρα εννοεί τη φρουρά. Τότε μετρούσαν τη νύχτα με φρουρές. 3 ώρες ήταν η διάρκεια, όχι 2 όπως σήμερα στο στρατό που άλλαζε η φρουρά. Είχαν λοιπόν 4 φρουρές, αλλαγές φρουρών τη νύχτα. Άρχισε από την ώρα της Δύσεως μέχρι την ώρα της Ανατολής, από 3 ώρες καθεμία, 4 και 4 12. Λοιπόν, έλεγε πρώτη φυλακή της νυχτός, δευτέρα φυλακή της νυχτός, τρίτη, τετάρτη φυλακή της νυχτός. Δεν ξέρετε τι ώρα θα έρθει. Αν ήξερε το αφεντικό θα φύλαγε, δεν θα άφηνε τον κλέφτη να έρθει μέσα. Τώρα, αν ο Κύριος θέλει να μιλήσει για την εποχή μας, ο κλέφτης έρχεται οποιαδήποτε φυλακή της ημέρας πια, μπροστά στα μάτια και τις αστυνομίες και δεν υπολογίζει κανέναν. Εδώ πλέον έχουμε εφαρμογή των άλλων προφητιών που αναφέρει ο Απόστολος Παύλος, που οι άνθρωποι έχουν πλέον αποθρασινθεί και το έγκλημα παρουσιάζεται πλέον ως ένα καθεστώς. Εν πάση περιπτώσει, ανοίξτε το αφεντικό
θα φύλαγε. Αλλά δεν ξέρει. Επομένως πρέπει να έχει το νου του. Δια τούτο και εμείς γίνεστε έτοιμοι. Αυτό είναι το νόημα της προαναγγελίας. Γίνεστε έτοιμοι. Γρηγορείτε. Τι άρα εστιν ο πιστός και φρόνιμος δούλος, ο κατέστην ο Κύριος αυτού επί της θεραπείας αυτού, του διδώνει αυτή η συντροφή εν καιρό. Ποιος είναι ο κατάλληλος οικονόμος που τον έβαλε στα υπάρχοντά του και του λέει να δίνει στους υπαλλήλους την τροφή τους, το μισθό τους κλπ. Στην κατάλληλη ώρα? Μακάριος ο δούλος εκείνος, ον ελθόν ο Κύριος αυτού ευρύσει ποιούντα ούτως. Δηλαδή να δίνει στην ώρα τους το μισθό, την τροφή, τα καθήκοντα να εκτελεί, τα οποία έχει αναλάβει να εκτελεί. Αμήν λέγω ημίν, ότι επί πάση της υπάρχουσης αυτού καταστήσει αυτόν. Θα τον βάλει δηλαδή οικονόμο σε όλα τα υπάρχοντά του, γενικών οικονόμων. Επομένως θα τον τιμήσει πάρα πολύ, θα τον κάνει αυθεντικό σχεδόν. Εάν δε είπε ο κακός δούλος εκείνος εν την καρδία αυτού, χρονίζει ο Κύριος μου ελθύν και άρχισε τύπτην του συνδούλους αυτού, έστι είδε και πίνει μετά των μετιόντων, ήξει ο καιρός του δούλου εκείνου εν ημέρα ή ου προσδοκά και εν ώρα ή ου γινώσκει και διχοτομήσει αυτόν και το μέρος αυτού με τον υποκριτών θείς. Εκεί έστω ο κλαθμός και ο βρυγμός των οδών. Αν αυτός όμως το ρίξει έξω και αρχίζει να τρώει, να πίνει, να μεθάει, να δέρνει, να κακοποιεί τους ανθρώπους τους οποίους διατάχθηκε να υπηρετεί, τότε την ώρα που δεν θα καταλάβει αυτός, δεν περιμένει, θα έρθει το αφεντικό και θα διχοτομήσει αυτόν και τον βάλει μαζί, θα τον διχοτομήσει με να τον κόψει στα δυο. Επομένως θα πεθάνει, λέει, την ώρα που δεν το περιμένει και τον βάλει το μέρος μετά των υποκριτών, μαζί με τους υποκριτάς. Εκεί έστω ο κλαθμός και ο βρυγμός των οδών. Εδώ τώρα πλέον μιλάει για αιωνία τιμωρία. Επομένως, εκείνο το οποίο ζητάει ο Κύριος από τους ανθρώπους είναι το γίνεστε έτοιμοι. Και ο Απόστολος Πέτρος πάλι, σύμφωνα με το πνεύμα του Κυρίου, αναλύοντας αυτά που λέει ο Κύριος, λέει: «Ποτα που σουν δι υπάρχειν ημάς εν αγίες αναστροφές και ευσεβίες, προσδοκώντας και σπέβδοντας την παρουσία της του Θεού ημέρας». Με θαυμαστικό. Τι λογής πρέπει να είμαστε εμείς, τι είδους άνθρωποι πρέπει να γίνουμε εμείς, περιμένοντας που το ότι θα έρθει ο Κύριος, εν αναστροφές, στην αναστροφή μας, στην ευσέβειά μας, στην προσδοκία που θα έχουμε. Δηλαδή θα πρέπει να έχει αντίκτυπο στη ζωή μας αυτά που λέει ο Κύριος. Πάντων το τέλος σύγκηκε. Το δι πλησιάζει το τέλος, γι' αυτό το λόγο λέγει: σοφρονήσατε πρώτον, βάλετε μυαλό. Δεύτερον, νύψατε σας προσευχάς. Όσο και αν το κεφάλι είναι βαρύ από την κούραση της ημέρας, σας παρακαλώ, λέγει, γρηγορήστε, δηλαδή γίνετε άγρυπνοι, αγρυπνήστε την προσευχή. Προπάντων δε την σε αυτούς αγάπην εκτενή έχοντες, ειδότες ότι η αγάπη καλύψει πλήθος αμαρτιών. Προσπαθήστε προπάντων να καλλιεργήσετε την αγάπη, διότι η αγάπη είναι εκείνη η οποία θα καλύψει, θα εξαλείψει, θα εξαφανίσει πλήθος αμαρτιών. Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει πρακτικώς, εφαρμόζοντας την αγάπη, να είστε φιλόξενοι εις αλλήλους ανεγωγγισμών. Να γίνει δηλαδή φιλοξενία με την καρδιά σας. Έκαστος καθώς έλαβε χάρισμα εις σε αυτούς αυτοδιακονούντες, ως καλή οικονόμη ποικίλης χάριτος του Θεού. Ο καθένας μέσα στην εκκλησία, μέσα στον χώρο που βρίσκεται και στην κοινωνία γενικότερα, θα πρέπει το χάρισμα το οποίο πήρε από το Θεό να το καλλιεργεί και να το αναπτύξει. Να το αναπτύξει δε ως καλός οικονόμος, καλός διαχειριστής της χάριτος της ποικίλης, των ποικίλων δωρεών που έχει δώσει ο Θεός. Και λέει τα εξής παραδείγματα. Ή της λαλεί ως λόγια Θεού. Να μιλάς όχι με δική σου σοφία και να λες δικά σου πράγματα, αλλά ως λόγια Θεού. Τα που θα μιλάς να αποτελούν μεταφορά, εκφορά τον λόγο του Θεού. Ή της διακονεί ως εξισχύος, εισχοληγεί ο Θεός. Ό,τι κάνει ως διακονία πια πρακτικά πρέπει να το κάνει ως έργο το οποίο με τη δύναμη του Θεού εκτελεί. Όχι δικό του, για να φανεί ο ίδιος, για να εμφανιστεί ο ίδιος ως σπουδαίος κοινωνικός παράγων. Ή να εν πάση δοξάζεται ο Θεός δι' Ιησού Χριστού, ώστε ο σκοπός της πρακτικής ζωής θα είναι η δοξολογία, η έμπρακτος του ονόματος του Θεού. Και παρακάτω. Διό αγαπητοί ταύτα προσδοκώντες σπουδάσατε, άσπηλοι και αμόμητοι ευρεθήνε εν ειρήνη και του Κυρίου ημών μακροθυμία σωτηρία ανοιγήστε.
πράγμα που το τονίσαμε και προλίγου. Ημίσουν αγαπητοί ταύτα προγινώσκοντες, φυλάσσεστε ή να μη τι των ανθέσμων πλάνη συναπαχθέντες εκπέσετε του ιδίου στηριγμού. Προσέξτε μήπως σας παρασύρει η πλάνη και το πνεύμα του κόσμου. Σε αυτό, αδελφοί μου, δεν θα πάψω και εγώ να λέω πρώτα στον εαυτό μου και στην αγάπη σας, και δεν θα πάψει η Εκκλησία μας γενικώς να τονίζει τούτο το πράγμα. Υπάρχει ένας μεγάλος κίνδυνος, τον οποίο τονίσαμε και άλλη φορά, ότι δυστυχώς σήμερα δεν κρίνουν οι χριστιανοί με κατηγορίες χριστιανικές, αλλά και κατηγορίες κοσμικές, το πιο απλά, γιατί η κατηγορία μπορεί να θεωρηθεί κάτι άλλο. Δεν κρίνουν με κριτήρια χριστιανικά, ευαγγελικά, αλλά με κριτήρια κοσμικά. Παραδείγματος χάρη, για μία κρίση, για μία κατάσταση που μπορεί να υπάρχει, κρίνουμε όχι αν αυτή η κατάσταση είναι εντάξει σύμφωνα με το Ευαγγέλιο του Θεού, αλλά παραδείγματος χάρη με πολιτικά κριτήρια. Εγώ είμαι του Α κόμματος. Άρα τον αδελφό μου, τον χριστιανό εντός εισαγωγικών, και τον αδελφό μου εντός εισαγωγικών, που είμαστε στην ίδια εκκλησία, είμαστε στην ίδια ενορία, πάμε στην ίδια εκκλησία, κοινωνούμε τα ίδια μυστήρια, τον μπήκε πλέον, μπήκαν άλλα κριτήρια. Και δεν βλέπουμε αδελφούς, αλλά βλέπουμε πολιτικούς φίλους και αντιπάλους. Με αποτέλεσμα πια να εξαφανίζεται πια το φως του Ευαγγελίου και να επικρατεί το σκότος του κόσμου. Γιατί όσοδήποτε φωτεινό και αν είναι κάτι το κοσμικό, εν σχέση με το Ευαγγέλιο είναι πάντοτε σκοτάδι, πάντοτε υστερεί, πάντοτε προσωρινό, όσο καλό και αν είναι. Αυτά λοιπόν για το εντάχει γενέστε, για να μην επεκτείνουμε περισσότερο το λόγο και σας κουράζω. Ας δούμε τώρα τους επόμενους στίχους. Θα τους διαβάσω σε μετάφραση για να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Ο Ιωάννης, ο γνωστός Ιωάννης, απευθυνόμενος στις 7 εκκλησίες της Ασίας, εύχομαι να είναι σε εσάς πλούσια η χάρις και η ειρήνη από το Θεό, ο οποίος είναι ο ον και ο ειν και ο ερχόμενος. Θα το εξηγήσουμε μετά αυτό. Ο οποίος είναι ο αιώνιος Θεός που ήταν, που είναι, ήταν και θα είναι, ή εδώ αυτός που έρχεται. Και από τα 7 πνεύματα, τα οποία είναι μπροστά στο θρόνο του, δηλαδή το Άγιο Πνεύμα με τα ποικίλα χαρίσματά του, και εκ μέρους του Ιησού Χριστού. Θα δούμε ότι για πρώτη φορά χρησιμοποιείται τόσο ο χαιρετισμός μέσα στην Καινή Διαθήκη σε επιστολές, που αναφέρεται όλη η Αγία Τριάδα. Εκ μέρους λοιπόν του Ιησού Χριστού, σας εύχομαι τα παραπάνω, Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, ο οποίος Χριστός είναι ο πιστός μάρτης, ο πρωτότοκος, πρώτος δηλαδή από τους νεκρούς, ο άρχον των βασιλέων της γης, ο άρχον των αρχών, τον το πούμε έτσι, ο οποίος μας αγάπησε, ο οποίος μας έλουσε στο αίμα του και μας καθάρισε από τις αμαρτίες μας και μας έκανε όλους μαζί να αποτελούμε μια βασιλεία και μας έκανε ιερείς του Θεού, και σε αυτόν και Πατρός, και σε αυτόν ανήκει η δόξα και το κράτος στους αιώνας. Αμήν. Για να το δούμε καλύτερα. Ιωάννης στις 7 εκκλησίες. Ποιες είναι οι 7 εκκλησίες στις οποίες αναφέρεται? Θα τις δούμε όταν έρθει η ώρα τους, λίγο παρακάτω. Αλλά οι 7 εκκλησίες είναι τοπικές εκκλησίες. Είναι εκκλησίες των οποίων τον αριθμό σχηματικός κάνει 7, ενώ ήταν πολύ περισσότερες. Και ούτε φαίνεται να είναι οι πιο σημαντικές, αν αφαιρέσουμε την Έφεσο, οι εκκλησίες που αναφέρει. Εν πάση περιπτώσει είναι τοπικές εκκλησίες. Και όταν λέει τον αριθμό 7, τον λέγει πάλι για να δηλώσει την πληρότητα και την πολλαπλότητα. Επομένως αναφέρεται στην ίδια την εκκλησία, την επιγής εκκλησία του Θεού, και αυτά τα οποία θα πει στη συνέχεια αναφέρονται σε όλη την εκκλησία. Ας μείνουμε λίγο στον αριθμό 7 που έχουμε και άλλη φορά αναφέρει. Δια του εβδοματικού αριθμού των μυστικών των απανταχού εκκλησιών σημαίνει και το παρόντι 2 σύστιχων, ενώ και η εβδοματική περίοδος γίνεται. Με τον αριθμό 7 λέγει. Λέει ο Άγιος Ανδρέας, μας παρουσιάζει το μυστικό
αυτό που κρύβεται κάτω από την πραγματικότητα, από τα φαινόμενα, από την επιφάνεια, την μυστική διάσταση της Εκκλησίας μας, που όλες κατά τόπους αποτελούν τη μία Εκκλησία. Και ακόμη το 7 σημαίνει την αντιστοιχία με τον παρόντα βίον, κατά τον οποίο επαναλαμβάνεται το επταδικό σύστημα, δηλαδή 7 μέρες. Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Παρασκευή, Σάββατο, ξανά πάλι Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Παρασκευή, Σάββατο, και γυρίζει συνέχεια με τον 7 αριθμό. Ο εβδοματικός τύπος, τότε δηλαδή η ζωή παρούσα αναφέρεται ως 7 ημέρες, αλλάζει, παίρνει καινούργια όψη με την 8η ημέρα, για την οποία κάνουν λόγο οι Άγιοι Πατέρες. Έτσι λοιπόν ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος μου λέει τα εξής: ποια είναι η 8η ημέρα? Ποια άλλη παρά η ημέρα του Κυρίου, δηλαδή η ημέρα της κλήσεως, μεγάλη και επιφανής, η οποία θα έρθει, η οποία καίγεται σαν τον κλίβανο, σαν το καμίνι, και η οποία κάνει και τις ουράνιες δυνάμεις να τρέμουν στη σκέψη της, διότι λέει θα συστούν οι δυνάμεις του ουρανού, λέγει η Γραφή. Είναι εκείνη η μέρα η οποία έχει ως πρόδρομον, προτρέχον της παρουσίας του Κυρίου το πυρ, τη φωτιά. Την ονόμασε δε 8η όταν αναφέρεται στην 8η ημέρα. Γιατί? Διότι παρουσιάζει μια καινούργια κατάσταση, τη μέλουσα ζωή. Ο παρόν βίος δεν είναι τίποτα άλλο παρά εναλλαγή των 7 ημερών, κύκλος των 7 ημερών. Αρχίζει από την Κυριακή και τελειώνει το Σάββατο. Και αυτό ξαναγυρίζει και ξαναγυρίζει συνέχεια. Αλλά όταν θα έρθει η 8η ημέρα, τότε πλέον έχουμε μια καινούργια εποχή, μια καινούργια κατάσταση που δεν επαναλαμβάνεται ο εβδοματικός τύπος. Αυτό μας λέει λοιπόν ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Αναφέρεται λοιπόν στις 7 εκκλησίες γιατί αναφέρεται στο παρόν. Και αναφέρεται στην 8η ημέρα, διότι η 8η ημέρα για τους μυστικούς πατέρας, τους Αγίους Πατέρας, είναι η αιωνιότητα. Στις 7 εκκλησίες λοιπόν που ζουν, που υπάρχουν, που δρούν στον παρόντα κόσμο, στην παρούσα ζωή, στην παρούσα κατάσταση απευθύνεται ο Άγιος Ιωάννης. Γι' αυτό λέει τον αριθμό 7. Χάρις ημίν και ειρήνη. Ένας χαιρετισμός, τον οποίο ξέρουμε από τους Αποστόλους, που απευθύνεται πάντοτε στην Εκκλησία, χάρις και ειρήνη. Παύλος, Απόστολος Ιησού Χριστού, τι Εκκλησία την εν Εφέσο παραδείγματος χάρη, χάρις ημίν και ειρήνη από Θεού Πατρός και Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Τι θα πει χάρις? Χάρις θα πει κάτι που δίδεται δωρεάν, κάτι που χαρίζεται. Η χάρις είναι η ειδική ευμένεια και η ειδική στάση πλέον, η γεμάτη αγαπητική διάθεση από τον ουράνιο Πατέρα μετά το σταυρικό θάνατο του Κυρίου, μετά τη σταυρική θυσία του Κυρίου, μετά την αποκαταλλαγή, μετά τη συνδιαλλαγή, τη συμφιλίωση Θεού και ανθρώπων. Είναι αυτό που δίδεται δωρεάν στον άνθρωπο, ας το πούμε η δωρεάν δικαίωσή του. Χωρίς ο άνθρωπος να έχει να καταβάλει κάτι για το χρέος που για απέναντι του Θεού, του χαρίζει το χρέος αυτό και δικαιούται, γίνεται δηλαδή δίκαιος απέναντι του Θεού, χωρίς αυτός να κάνει τίποτε. Αρκεί μόνο να πιστέψει στον Χριστό και να μετανοήσει για τις αμαρτίες του. Ο χάρις αντικαθιστά το χέριν που χρησιμοποίησαν στις επιστολές τους οι αρχαίοι. Παραδείγματος χάρη, Σοκράτης Πλάτωνη χέριν. Εγώ ο Σοκράτης γράφω σε ένα τον Πλάτωνα και σου εύχομαι ένα χέρι. Σου εύχομαι χαρά. Αυτό το χέριν το ελληνικό το αντικαθιστά το χάρις το χριστιανικό πια. Αλλά υπάρχει και η λέξη ειρήνη. Χάρις ημίν και ειρήνη. Το ειρήνη το εβραϊκό σαλόμ θα πει ειρήνη. Αλλά πλέον αποκτάει καινούριο περιεχόμενο η ειρήνη που επόντουσαν οι Εβραίοι. Είναι κάτι άλλο, βέβαια πάλι μέσα στον χώρο της Γραφής, αλλά τώρα είναι κάτι πολύ βαθύτερο. Η ειρήνη είναι η κατάσταση εσωτερική της ασφάλειας που νιώθει ο άνθρωπος, της βεβαιότητας ότι ο Θεός τον αγαπάει, της βεβαιότητας ότι ο Θεός προνοεί για αυτόν, της βεβαιότητας ότι το μέλλον
παρόλα όσα μπορούν να συμβούν είναι δικό του. Και λέγει ο Απόστολος στην προς Κολοσσαείς επιστολή, και ημάς ποτεώντας απειλοτριωμένους και εχθρούς στη διανία εν της έργης της πονηρής, νηνή αποκατήλαξε να το σώμα της αρκός αυτού δια του θανάτου, παραστήσε ημάς αγίους και αμόμους και ανεγκλήτους κατενώπιον αυτού. Τι είναι η χάρη? Να μας έκανε δηλαδή, αφού μας συγχώρησε, αγίους, ανεγκλήτους και αμόμους. Κατηγόρητους, αψεγάδιαστους, αγίους, καθαρούς. Τι είναι η χάρη? Και η ειρήνη λοιπόν είναι εκείνη η οποία δημιουργείται στην ζωή του ανθρώπου με τη μετάνοια, με την επιστροφή κοντά στον Χριστό, με την εσωτερική πλέον εξισορρόπηση των δυνάμεων του ανθρώπου. Στο σημείο αυτό ας μου επιτρέψετε να επιμείνω λίγο, για το λόγο ότι σήμερα, αδελφοί μου, φαίνεται, αυτό θα το τονίσουμε και άλλη φορά όταν θα προχωρήσουμε τη βοήθεια του Θεού στην περαιτέρω ανάλυση της Αποκαλύψεως. Φαίνεται και από ένα γεγονός ότι οι καιροί στους οποίους μπήκαμε ότι είναι έσχατοι, και από το γεγονός αυτό είναι ότι έχουν πληθυνθεί οι ψυχικές αρρώστιες. Οι άνθρωποι σήμερα υποφέρουν καταπληκτικά πολύ από ψυχικές αρρώστιες. Παρουσιάζεται τούτο το φαινόμενο. Όταν για πρώτη φορά ήρθα στην Ελλάδα, ύστερα από πολλά χρόνια συνεχούς απουσίες, είχα την εντύπωση, όπως το είχα ζήσει τότε τουλάχιστον όταν είχα φύγει από την Ελλάδα, ότι οι Έλληνες είναι κοντοί εν σχέση με τους Ευρωπαίους. Ότι δηλαδή ο μέσος όρος του Έλληνα είναι περίπου το 1,70. Έτσι μου φαινόντουσε. Έτσι είχα μέσα μου την ιδέα αυτή. Όταν ήρθα, βέβαια υπήρχαν κατά καιρούς και κάποιες επισκέψεις εκεί στην Ευρώπη, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν ήξερα πώς είναι οι Έλληνες στο σύνολο. Και είδα ότι οι Έλληνες στο διάστημα αυτών των 20 περίπου ετών που έλειψε από την Ελλάδα είχαν επιμικρυνθεί, είχαν γίνει ψηλότεροι τουλάχιστον κατά μία πιθανή 20 πόντους. Πολύ ψηλότεροι. Τα παιδιά όλα ψηλά. Εγώ νόμιζα ότι μόνον οι Βίκινγκαρ τους λένε οι Σουηδοί, έχουμε και ένα Σουηδό εδώ πέρα, ότι πανύψηλοι. Πρώτα δεν είναι τόσο ψηλοί οι Σουηδοί. Αλλά δεύτερον, το ζήτημα είναι ότι και οι Έλληνες έχουν γίνει ψηλοί. Και μια φορά μάλιστα θυμάμαι, είχα παρουσιάσει 2 Έλληνες εμπορικούς αντιπροσώπους κάποιες εταιρείες σε μια εταιρεία σουηδική, θέλησαν τη βοήθειά μου και συνέβη τούτο. Ο μεν διευθυντής γενικός της εταιρείας, ο Σουηδός, να είναι ύψους 1,60, οι Έλληνες από 2 μέτρα περίπου, και λέει είναι τόσο ψηλοί οι Έλληνες. Ξαναγυρίζω πάλι στη συνέχεια του λόγου. Ενώ έχουμε μια αύξηση σωματική της νεότητος, ενώ έχουν αθλητικό παράστημα, είναι πιο ψηλοί, τρέφονται πιο καλά, έχουν όρους και συνθήκες πολύ καλύτερης αναπτύξεως σε σχέση με αυτούς που έζησαν οι πατεράδες τους και οι παππούδες τους, ετούτοις παρουσιάζουν μια δυσκολία στην ψυχική τους ισορροπία. Το γεγονός της αυξήσεως των ναρκωτικών, δεν θα μιλήσουμε γι' αυτό βέβαια, αλλά τις ανησυχίες ή τις αδρανίες της νεότητος, της ελλείψεως ιδανικών κλπ. Μαρτυρεί μια όχι σωστή ψυχολογική ανάπτυξη της νεότητος που της λείπουν πολλά. Δεν αντέχει. Όταν πήγαμε φαντάρι εμείς και πριν από μας, θυμάμαι σύγχρονοι μου και λίγο πιο, μάλλον σύγχρονοι μου, υπηρέτησαν 4 χρόνια φαντάρι. Μερικοί και 5, αν ήταν και στη Μέση Ανατολή. Ήταν υγιέστατοι όσοι έζησαν, όσοι δεν σκότωσαν τα πυρά του εχθρού. Εδώ πάνε για 2 χρόνια με πολιτικά γυρνώντας δεξιά-αριστερά. Πού να βάλουμε πολιτικά εμείς? Μας έπιανε εσάς, ήμουν και εγώ εσάς, δεν μπορούσα να γυρίσουμε πολιτικά. Και δεν είχαμε χρήματα, ζούσαμε με αυτά που μας έδινε η μαμά Ελλάς, έτσι λέγαν, οι φαντάροι, δηλαδή 50 δραχμές το μήνα, 75 όσοι ήταν βαθμοφόροι και είχαν 2 σαρδέλες στο μανίκι, και πού χρήματα από τους μπαμπάδες και τις μαμάδες, και πού να είχαν να στείλουν. Και σήμερα τα παιδιά παίρνουν σχεδόν μηνιάτικο, όχι ολόκληρο, εν πάση περιπτώσει αρκετά αυξημένο, 10-15 και κατέβαινε, τα ξέρετε καλύτερα από μένα εσείς, διότι ξέρετε τι υποφέρει του πορτοφόλι σας, και τα παιδιά δεν είναι ικανοποιημένα. Γιατί? Και τα παιδιά πάνε στο στρατό και αυτοκτονούν, παρουσιάζουν ψυχικές ανομαλίες. Αυτά δεν είναι φτιαχτά πράγματα.
Έστω και αν υπάρχουν κάποιοι, θυμάμαι κάποιους που θαλούσαν τον κόσμο από τότε. Υπήρχαν και μερικοί τέτοιοι, τους λέγανε, με συγχωρείτε για τη λέξη που θα πω, κοπανατζίδες. Δεν θέλαν να κάνουν πανεπορία. Και χαλούσαν τον κόσμο και κατόρθωσαν να βγουν άρρωστοι και να μένουν όλη την ημέρα κλεισμένοι στο θεραπευτήριο εκεί του λόγου, χωρίς να κινούνται καθόλου, και να κοροϊδεύουν εμάς που είχαμε πάει στα βουνά και είχαμε πνεύσει στον καθαρόν αέρα, διότι αυτοί δίθεν ως έξυπνοι δεν πήγαν. Λοιπόν, τα παιδιά μας σήμερα υποφέρουν, η νεολαία υποφέρει. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι έχουμε πτώση του ψυχικού δυναμικού. Δηλαδή δεν έχει ειρήνη ο άνθρωπος μέσα του. Έχει ανατραπεί η σχέση του με το Θεό και με τα πράγματα. Με το Θεό και με τον κόσμο. Με το Θεό και με τον κόσμο ως μη έμψυχο. Και με τον κόσμο των ανθρώπων. Δηλαδή ο άνθρωπος έπαυσε να έχει την εσωτερική ειρήνη. Και γι' αυτό το λόγο πολλαπλασιάζονται οι ψυχίατροι, οι οποίοι τηρούν γενικώς, υπάρχουν και εξαιρέσεις, μια στάση εντελώς αρνητική απέναντι της πίστεως. Μη τολμήσεις να μιλήσεις περί Θεού. Έτσι, για να βρεθώ σε ξένο νοσοκομείο, αλλά και σε ελληνικό, που αν τολμήσεις να μιλήσεις περί Θεού στους ανθρώπους εκείνους, μπορεί να σε κρεμάσουν. Είναι το μεγαλύτερο έγκλημα που μπορείς να κάνεις, μιλώντας περί Θεού σε ψυχικούς αρρώστους. Διότι θεωρούν ότι η θρησκεία αποτελεί την αιτία. Ο σατανάς ολόκληρος. Μία ψυχολογία άνευ ψυχής. Μία ψυχολογία άνευ Χριστού. Και επομένως βλέπετε ότι η ειρήνη για την οποία μιλάει ο Απόστολος είναι στη ζωή των πιστών χριστιανών. Το ερώτημα όμως είναι, έχουμε ειρήνη? Τι βλέπουν γραμμένη την ειρήνη αυτή? Τι βλέπουν να βιώνεται? Ή, όπως είπα και προλίγου, όπως κρίνουμε τα πράγματα επί τη βάση κοσμικών κριτηρίων, παρουσιάζουμε και τις ίδιες κοσμικές ανομαλίες και εμείς το ψυχικό μας βίο? Και αντί να δουν χαρούμενους, εξαστράφτοντας, άδοντας και ψάλλοντας σε την καρδία αυτόν τον Κυρίο τους χριστιανούς, να τους βλέπουν το ίδιο ενάγχους, γεμάτους άγχος, γεμάτους αγωνία, γεμάτους αβεβαιότητα, γεμάτους με τα ίδια κουπίδια του σημερινού τεχνικού πολιτισμού, τα ψυχολογικά και ψυχικά, και επομένως έρμεα και αυτούς των παθών τους, και επομένως κακούς μάρτυρας Ιησού Χριστού, και επομένως κακούς κοινωνικούς παράγοντες, διότι δεν έχουν να προσφέρουν κάτι ως χριστιανοί. Την ειρήνη. Την ειρήνη τη δίνει ο Χριστός, αλλά την ειρήνη ο Χριστός τη δίδει ζωντανή στους πιστούς του, και βλέποντας σε άλλη την ειρήνη, τότε πλέον και εκείνοι πιστεύουν ότι ο Χριστός είναι ο δοτήρ της ειρήνης, ο επιγής ειρήνη, η επιγής ειρήνη. Και ό,τι έλεγαν παλαιότερα για τους χριστιανούς, πώς οι χριστιανοί έχουν τόση αγάπη μεταξύ τους, πώς παρουσιάζονται τόσο γαλήνοι και τόσο να εξαστράπτουν ένα άλλο υπερκόσμιο φως, αυτό πόσο ευκταίο θα ήταν να παρουσιαζόταν και σήμερα, να το έβλεπαν σε εμάς που συχνάζουμε στις εκκλησίες, στα μοναστήρια, διαβάζουμε το Λόγο του Θεού. Είναι κάτι που πρέπει να σκεφτούμε, αδελφοί μου. Εν τω μεταξύ τώρα ο λεπτοδείκτης μου δείχνει την έξοδο το χώρο αυτόν. Επομένως πρέπει να βάλουμε μια τελεία χωρίς παύλα και να ευχηθούμε όλη την καρδιά χάρις ημίν και ειρήνη από Θεού οόν και ο ειν και ο ερχόμενος, και από των 7 πνευμάτων αενώπιον του θρόνου αυτού και Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ως εστίν ο μάρτης ο πιστός, ο πρωτότοκος εκ των νεκρών, ο Κύριος των βασιλέων της γης. Συνέχεια στο προσέχες.